Παρασκευή πραγματοποιείται και το Περιφερειακό Συμβούλιο, το έκτακτο Περιφερειακό Συμβούλιο για την υπογραφή της συμφωνίας μεταξύ των δύο κρατών, Ελλάδας και πλέον όχι Φίδρων, πλέον Μακεδονίας. Ήταν μια περιπετειώδης και ταραχώδης συνεδρίαση. Θα σας πω μόνο στο διατάφτα, όταν πήγαμε για την ψήφιση του συγκεκριμένου, το οποίο το έχω και εδώ μπροστά μου, που είχε 8 παραγράφους, ας το πούμε, το ψήφισμα, πρόταση για ψήφισμα και επί της συμφωνίας μεταξύ Ελλάδος και Φύρου, το οποίο συμφώνησε όλη η αντιπολίτευση, με τη διαφορά ότι θέλουμε να βάλουμε και την ένατη παράγραφο εμείς, η οποία έλεγε ότι άρα συμφωνούμε σε όλα τα παραπάνω που είπε η συμπολίτευση, άρα καταδικάζουμε να μην γίνει υπογραφή της συμφωνίας αυτή, ότι είναι παράδεκτη. Δηλαδή αυτό που είπαν όλοι με ένα στόμα, ότι ενώ τοποθετήθηκαν όλοι από στην αρχή ότι είναι απαράδεκτη συμφωνία, μετά ψηφίσαν να μην καταδικαστεί, με λίγα λόγια. Είναι ένα πράγμα το οποίο εξουσιοδοτήθηκε η περιφέρεια και οι περιφερειάρχες να παρευρεθούν στην υπογραφή της συμφωνίας. Αυτό ήταν το Περιφερειακό Συμβούλιο. Ένα Περιφερειακό Συμβούλιο το οποίο έπρεπε να γίνει πριν από τουλάχιστον 20-25 μέρες, δηλαδή τέλη Μαΐου. Το είχαμε φέρει σαν θέμα εμείς, σαν αντιπολίτευση. Δεν στάθηκε δυνατό τη συγκεκριμένη ημερομηνία 30 Μαΐου να συζητηθεί. Μας καθησύχασαν δηλαδή, λέγοντας ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα προς το παρόν, δεν πρόκειται να γίνει καμία υπογραφή. Έχουμε χρόνο να το συζητήσουμε σε κάποιο άλλο Περιφερειακό Συμβούλιο. Αυτές οι προτάσεις τις οποίες καταθέσαμε θα ήταν ένα καλό διαπραγματευτικό όπλο για την κυβέρνηση για να διαπραγματευτούν, όπως παραδείγματος χάρη, παράγραφος 1, η Μακεδονία ως όνομα, ως ηθαγένεια, ως γλώσσα και ως ιστορία είναι αδιαπραγμάτευτη. Αυτά και τα τρία έχουν ήδη φύγει από την Κυριακή και πλέον και σήμερα. Για μας τους Έλληνες γενικότερα, μας έχει φύγει το δικαίωμα άσκησης βέτου για το ονοματολογικό που είχαμε μέχρι τώρα. Τι θέλω να πω με αυτό. Εγώ την Παρασκευή που γυρνούσα από τις Βρυξέλλες, πετούσα τη συγκεκριμένη στιγμή πάνω από τη Μακεδονία, τη σημερινή. Ξέρετε, ο πιλότος λέει συνέχεια ότι τώρα πετάμε, ξέρω, πάνω από τη Μακεδονία. Εκεί σηκώθηκα, διαμαρτυρήθηκα στην Αρισυνοδό, πήγε, το διόρθωσε και είπε, το άλλαξε και είπε Φύρουμ, όχι Μακεδονία, Φύρουμ. Και έτσι, όπως λέγεται πραγματικά, σε όλα τα κράτη του κόσμου, αυτό που λένε δηλαδή, ότι είχε αναγνωριστεί ως Μακεδονία, αυτό είναι ψέματα. Από σήμερα και πλέον είναι αναγνωρισμένη σαν Μακεδονία. Τώρα θα λένε Μακεδονία και εμείς θα είμαστε στην ευχάριστη θέση να μην κάνουμε ούτε καν άσκηση βέτου για το ονοματολογικό. Πρέπει να το αποδεχτούμε και να το καταπιούμε, με λίγα λόγια. Η δική σου τοποθέτηση ποια είναι? Η δική μου τοποθέτηση ήταν να μην υπογραφεί τουλάχιστον στο ονοματολογικό, στην εθνικότητα. Δεν διαπραγματεύεται. Δηλαδή η ιστορία δεν αλλάζει. Η Μακεδονία είναι ελληνική εδώ και 2.500 χρόνια. Δεν έχει σβηστεί στην ιστορία των αιώνων. Δεν θα μπορέσει να σβηστεί ούτε αυτή τη φορά.